Εδώ είμαστε λοιπόν και πάλι. Έχουμε κοντά μας τον πρόεδρο του Εμποροβιοτεχνικού Επιμελητηρίου της Λάρισσας, τον κύριο Δημήτρη Αδάμ, ο οποίος σήμερα έδωσε και μια συνέντευξη τύπου. Ακούσαμε ότι το Χρυσόστομο Τρίμηνο μας λέει για πολλούς κλάδους τι αναμένουν το επόμενο διάστημα. Ο κύριος Αδάμ, λοιπόν, που τον φιλοξενούμε σήμερα, στη συνέντευξη τύπου σε αυτό αναφέρθηκε, στο πώς έχει κατάσταση στις επιχειρήσεις και τι θα πρέπει να γίνει την επόμενη μέρα. Κύριε Αδάμ, καλώς ήρθατε. Σας ευχαριστώ. Να είστε καλά. Ένα πράγμα που φαντάζομαι ότι αναμένεται, άκουσα και τη συνέντευξη τύπου, είναι από τον κύριο Στρατούλη πλέον, γιατί έχουμε και την ανακοίνωση, γιατί αυτό θα αναλάβει το κοινωνικό ασφαλίσεων, πέρα από τα παραγωγικά, να κάνει μια περιβόητη ρύθμιση επιτέλους στον ΟΑΕ. Έτσι δεν είναι? Εκεί υπάρχει θέμα. Σαφώς και υπάρχει θέμα. Θέλω να σας πω τα εξής. Ότι ο ΣΥΡΙΖΑ προεκλογικά τουλάχιστον ήταν υπέρ των θεσμών των επιμελητηρίων και μάλιστα δεν ήταν μόνο από αυτούς οι οποίοι ψηφίζανε στο να υπάρξουν τα επιμελητήρια. Αντιθέτως, ήταν από αυτούς που λέγανε να αναβαθμιστεί και ο ρόλος των επιμελητηρίων και να γίνουν συνομιλητές και εκπρόσωποι και ο συνδετικός κρίκος κράτους και επιχειρήσεων. Τώρα, σε αυτό που άρα λοιπόν, σαν πρώτο κλίμα, θέλουμε να χαιρετήσουμε και να πούμε ότι η αίσθησή μας είναι ότι είναι υπέρ των επιμελητηρίων και κατ' επέκταση των επιχειρήσεων. Για το θέμα που λέτε, κύριε Κολάτε, σχετικά με τη ρύθμιση των ΟΑΕ, στη συνέντευξη που δώσαμε το πρωί, θα να σας πω το εξής. 370.000 επιχειρήσεις σήμερα έχουν απλήρωτα τα ασφαλιστικά τους ταμεία. Και γνωρίζουμε πολύ καλά τι σημαίνει έχεις ασπλήρωτο ασφαλιστικό ταμείο. Ουσιαστικά δεν έχεις υγεία. Έτσι. Άρα λοιπόν εδώ πρέπει πεθαίνεις σαν το σκυλί στα μπέλη που λέει ο λαός. Πεθαίνεις σαν το σκυλί στα μπέλη ακριβώς, όπως το λέτε ακριβώς. Έτσι το λέμε και εμείς. Άρα λοιπόν εδώ πρακτικά πρέπει κάποιος να ακούσει προτάσεις, γιατί εμείς έχουμε κάνει προτάσεις στην προηγούμενη συγκυβέρνηση, οι οποίες απλά δεν εισακουστήκανε και αυτές οι ρυθμίσεις που βγήκαν πολύ καθυστερημένα και σε λάθος χρόνο, να θυμάστε. Κύριε Πρόεδρε, εγώ θυμάμαι τις δηλώσεις που κάνατε στην εκδήλωση την πρόσφατη για την κοπή της πίτας. Μάλιστα. Άκουσα τις δηλώσεις μετά στο ρεπορτάζ. Και η κατάσταση που περιγράψατε για την δική μας περιοχή, μιλώντας βέβαια γενικότερα, αλλά ειδικά για τη δική μας περιοχή, δεν ξέρω αν το έχουμε συνειδητοποιήσει, είναι πολύ άσχημο όσον αφορά τις επιχειρήσεις. Τα λουκέτα, τις επιχειρήσεις που είναι στο παραπέντε. Είναι τόσο άσχημο. Στο και ένα πλέον. Θα σας πω. Στη διάρκεια αυτής της ύφεσης έχουν χαθεί 230.000 επιχειρήσεις, λέγαμε το πρωί συνέντευξη που δώσαμε. 230.000 επιχειρήσεις έχουν κλείσει οριστικά. Αυτές δεν θα ξανανοίξουν. Κατά επέκταση, αυτές οι επιχειρήσεις είχαν και ένα άλλο πρόβλημα. Αφήσαν 1 εκατομμύριο ανθρώπους στην αγορά ανέργους. Ο δείκτης ανεργίας, ο οποίος όλοι συζητάνε για το δίκτυο ανεργίας και μακάρι να ένα μαγικό ραβδάκι, που δεν υπάρχουν μαγικά ραβδάκια βέβαια, για να μειωθεί, να μηδενιστεί αυτός ο δείκτης ανεργίας, θέλω να ξέρετε ότι οι άνεργοι προέρχονται κατά κύριο λόγο από το ιδιωτικό τομέα και όχι από το δημόσιο τομέα, γιατί οι απολύσεις που γίνανε ελάχιστα στο δημόσιο τομέα. Πάμε λοιπόν στη Λάρισα. Εδώ τι σημαίνει στη Λάρισα? Στη Λάρισα, η οικονομία μας, όλοι το λένε και ξέρουμε πολύ καλά ότι γενικότερα η επαρχία αλλά και η Λάρισα είναι μια πόλη η οποία έχει κάποια ακόμα παράλληλα εισοδήματα, έχουν οι άνθρωποι από διαφόρους πόρους και κυρίως από τον αγροτικό τομέα. Στη Λάρισα αυτή η κρίση είχε μια χρονοκαθυστέρηση, αν μου επιτραπεί να τη χαρακτηρίσω. Πέρσι ήταν η χειρότερη χρονιά μας. Πέρσι είχαμε το 50% λιγότερες επιχειρήσεις, δηλαδή το ισοζύγιο επιχειρήσεις που ανοίξαν και κλείσαν ήταν κατά 50% χειρότερο. Μειωθήκαν κατά 50% οι επιχειρήσεις. Ένα άλλο στοιχείο το οποίο είναι επίσης σημαντικό και έρχεται και δένει με το κομμάτι της ανεργίας είναι ότι οι επιχειρήσεις οι οποίες ανοίγουν και βλέπουμε και από το χαρακτήρα των επιχειρήσεων, αλλά και συζητώντας με αυτούς τους ανθρώπους που ανοίγουν. Είναι ουσιαστικά μια ιδιωτική πρωτοβουλία, μια αυτοαπασχόληση. Στις περισσότερες των περιπτώσεων δεν απασχολούν κανέναν άνθρωπο. Οι επιχειρήσεις όπως που κλείσανε απασχολούσαν 4 περίπου άτομα. Σας είπα στην αρχή ότι κλείσαν 230.000 επιχειρήσεις και μείναν 1 εκατομμύριο άνεργοι. Δηλαδή ουσιαστικά αυτό είναι μια σχέση 4 εργαζόμενοι σε κάθε επιχείρηση, να θυμάστε. Άρα πράγματι στην πόλη μας τα πράγματα δεν είναι καθόλου ευχάριστα και όπως είπε ο κ. Σκολάτος προηγουμένως, επιχειρήσεις οι οποίες ανοίξανε φέτος, τη χρονιά μάλλον που μας πέρασε, είναι επιχειρήσεις εστίασης που μακάρι οι άνθρωποι να δουλέψουν, αλλά και αυτά έχουν έναν κορεσμό. Δεν μπορεί να έχουμε στη συνέχεια ένα καφέ ή ένα. Κάθε 2 τετράγωνα ένα φασφουντάδικο. Ναι, αυτό θα σας ρωτήσω. Είναι βιώσιμες αυτές οι επιχειρήσεις? Από την εικόνα που έχετε μέχρι τώρα, με βάση αυτές που ανοίξανε τα τελευταία χρόνια, τα χρόνια της κρίσης. Ευτυχώς, μέχρι και σήμερα ελάχιστα καφέ έχουν κλείσει. Υπάρχει μια συνήθεια στην πόλη μας, αλλά και κατά επέκταση στην Ελλάδα, οι άνθρωποι να παίρνουν καφέ ακόμα και στα γραφεία. Ακόμα και εμείς στο γραφείο μας πλέον δεν φτιάχνουμε καφέ όπως φτιάχναμε παλαιότερα. Αγοράζουμε καφέ και παίρνουμε στην επιχείρησή μας, αλλά και οι περισσότεροι άνθρωποι παίρνουν καφέ. Ναι, αυτό το delivery πλέον το καφέ έχει αναπτυχθεί. Ευτυχώς δεν έχουν κλείσει αυτές τις επιχειρήσεις και κρατιέται. Ναι, σίγουρα κρατιέται μέχρι και σήμερα.
Πάμε σε κάτι άλλο τώρα. Αναφερθήκαμε στο ότι ο ιδιωτικός τομέας και ιδιαίτερα η μικρομεσαία επιχείρηση είναι αυτή η οποία σήκωσε όλο το βάρος της κρίσης και γι' αυτό έχουμε και την ανεργία. Υπάρχει ένα θεματάκι, το οποίο ίσως να είναι το κομβικό σημείο για το πώς θα πορευτούμε από εδώ και στο εξής. Ένας από τους λόγους που τα τσούγκρισε η Τρόικα το προηγούμενο διάστημα τη συγκυβέρνηση και οδηγηθήκαμε σε εκλογές, γιατί γι' αυτό οδηγηθήκαμε σε εκλογές, μην γελιόμαστε έτσι. Αν είχαν κλείσει τις συμφωνίες, πιθανότατα να μην πηγαίναμε. Πέρα από το ασφαλιστικό που είναι ένα τεράστιο θέμα και όποιο το ανοίγει, το συζητήσαμε κιόλας με τον ΑΕ, είναι ότι μέσα στα προαπαιτούμενα τα οποία είχαν συνυπογράψει ήταν και η απόλυση 5.000 δημοσίων υπαλλήλων. Μέχρι τώρα δεν έχει υπάρξει αυτή η απόλυση. Είναι τεράστιο το πολιτικό κόστος, εγώ το καταλαβαίνω, για τα δύο κόμματα της συγκυβέρνησης. Πόσο μάλλον για ένα κόμμα που προέρχεται από την αριστερά, που και ιδεολογικά είναι αντίθετο στις απολύσεις. Έτσι θα πορευτούμε όμως. Οι άλλοι θα έχουν τη ρευστότητα και θα μας λένε: σας την κρατάμε εδώ και σας βαράμε. Σας το λέω πολύ κοινικά, όπως το λένε οι αγορές. Σας βαράμε τη δεσμίδα με τα χιλιάρικα, αλλά από τη στιγμή που εσείς. Με τα ευρώ ακόμα. Ναι, με τα χιλιάρικα ευρώ, ναι. 500 είναι, σωστά. Τα βιολετή. Τι χρώμα έχουν, βιολετή έχουν αυτά. Θα έχεις δει καθόλου τελευταία? Κοίταξε να δεις, όταν τα βλέπεις πάλι δεν θυμάσαι τις αποχρώσεις. Σωστά. Λοιπόν. Πώς τοποθετείται σε αυτή την κατάσταση ο επαγγελματοβιοτεχνικός κόσμος? Να θυμάστε το εξής. Είναι λίγο οξύμπορο το θέμα. Δεν σας το λέω έτσι, καταλάβατε, δεν σας το λέω έτσι δογματικά. Να το καταλάβουμε λίγο από τους ανθρώπους της αγοράς και της πιάτσας, πώς το καταλαβαίνουν. Χωρίς να βάζουμε τον κοινωνικό αυτοματισμό μέσα στην κουβέντα. Δεν θέλει κανείς να απολυθούν άνθρωποι. Είτε από το ιδιωτικό τομέα είτε από το δημόσιο τομέα. Και σαφώς δεν θα θέλαμε. Και όλες αυτές οι απολύσεις που έχουν γίνει στο δημόσιο τομέα, έστω και αυτές οι ελάχιστες που γίνανε στο δημόσιο τομέα, είναι άνθρωποι οι οποίοι όταν δεν έχουν βιοποριστικά και οικονομικά να ζήσουν, σαφώς δεν θα ξοδέψουν χρήματα. Γιατί εμείς, οι πελάτες μας, είναι οι άνθρωποι, είναι οι καταναλωτές. Τώρα, όσο και την προσέγγιση αυτή που λέτε. Είναι πάρα πολύ δύσκολη να θυμάστε απάντηση. Δηλαδή, από τη μια θέλουμε ορθολογικά να μειωθεί αυτό το δημόσιο κράτος και να μην κοστίζει τελικά να δουλεύει το ιδιωτικό τομέα για το δημόσιο τομέα. Απ' την άλλη, όμως, είναι σίγουρο ότι κι άλλες απολύσεις θα δημιουργήσουν κι άλλους ανέργους. Άρα, λιγότερη αγοραστική δύναμη. Εγώ νομίζω πρέπει να γίνει μια ορθολογική διαχείριση και αν πραγματικά χρειάζονται αυτοί οι άνθρωποι να παραμείνουν, αν δεν χρειάζονται να παραμείνουν, να μην παραμείνουν. Βέβαια, από ό,τι θυμάμαι μέχρι και τελευταία στα κανάλια υπήρχαν και άνθρωποι οι οποίοι είναι επίορκοι, οι οποίοι παραμένουν στις θέσεις τους και δεν έχουν φύγει ακόμα κι αυτοί. Νομίζω πρέπει να γίνει ένα ξεκαθάρισμα πάντως αυτό στο δημόσιο τομέα και σαφώς θα πρέπει να μείνουν αυτοί και όσοι χρειάζονται. Άρα αξιολόγηση. Αξιολόγηση, σαφέστατα. Όσον αφορά στα επιμελητήρια, θυμάμαι που τα λέγαμε πέρυσι, αν δεν κάνω λάθος, πριν κάποιους μήνες, ότι η κατάσταση είναι λίγο δύσκολη για την βιωσιμότητά τους. Γιατί αν θα παραμείνουν, αν μπορούν να λειτουργήσουν, αν θα κλείσουν, τι γίνεται με αυτό το κομμάτι? Στα επιμελητήρια υπήρξε μια ανόητη και οργανωμένη προσπάθεια να κλείσουν. Ποτέ δεν καταλάβαμε τι εξυπηρετούσε αυτό. Και να σας πω γιατί το λέω ανόητη και οργανωμένη προσπάθεια. Μάλλον καταλάβαμε σε κάποιο βαθμό τι εξυπηρετούσε. Επικαλούντας συνέχεια ότι επιβαρύνεται επαγγελματίες με 3,4 ευρώ το μήνα. Τόσο είναι το κόστος που έχει μια επιχείρηση με τη συνδρομή του σε επιμελητήριο. 3,5 δηλαδή ουσιαστικά ευρώ το μήνα. Αν αυτή η άρση της υποχρεωτικότητας, η οποία τελικά έχει ψηφιστεί, ίσχυε χωρίς να υπήρχε η ανταπόδοση, η οποία θα σας πω παρακάτω τι ισχύει σήμερα, είναι σαφώς ότι χωρίς πόρους και το δικό σας και η δική σας επιχείρηση, αν δεν έχετε πόρους, αναγκαστικά θα κλείσει. Το ίδιο συνέβη και σε εμάς. Παρ' όλα αυτά, αυτό το οποίο σήμερα υπάρχει είναι ένας εξυγχρονισμός στο επιμελητήριο. Δηλαδή, υπάρχουν δύο μορφές που αμείβεται πλέον το επιμελητήριο και στηρίζεται. Είναι ανταποδοτικά τέλη. Τιμολογούμε πλέον τις υπηρεσίες. Να θυμάστε πως δεν είναι φθηνότερο, είναι ακριβότερο το σημερινό καθεστώς του 2015. Όπως επίσης υπάρχει και μια διαδικασία ανταπόδοσης, δηλαδή θα παρέχουμε υπηρεσίες και θα πληρωνόμαστε γι' αυτό. Άρα, ό,τι αφορά λοιπόν το επιμελητήριο, τα επιμελητήρια σαφώς και θα συνεχίσουν να υπάρχουν και εξυγχρονίζονται ως διαδικασία. Τώρα, γιατί θέλω να κλείσουν τα επιμελητήρια, ένα που θα βοηθούσε είναι το εξής. Προηγουμένως σας είπα στην αρχή που κάτσαμε μαζί εδώ πέρα ότι 230.000 επιχειρήσεις έχουν κλείσει. Αν δεν υπήρχαν επιμελητήρια, θα υπήρχαν και στοιχεία, να ξέρετε. Τα επιμελητήρια χρηματοδοτούν εμπορικούς συλλόγους, τη ΓΕΣΕΒΕ. Τα χρήματα δηλαδή των μελών δεν πάνε μόνο για να πληρωθούν οι 6 εργαζόμενοι που έχουν σήμερα το επιμελητήριο της Λάρισσας. Χρηματοδοτούν δράσεις. Να θυμάστε το εξής. Από το επιμελητήριο της Λάρισσας, το οποίο εδώ και αρκετά χρόνια έχει στοχευμένη την εξωστρέφεια, υπάρχουν επιχειρήσεις οι οποίες βγήκαν για πρώτη φορά μαζί μας στο εξωτερικό και σήμερα συνεχίζουν να εξάγουν προϊόντα και μάλιστα πολλοί από αυτοί, αν δεν εξάγανε προϊόντα στο εξωτερικό, πιθανότατα και να μην υπήρχαν οι άνθρωποι. Να δώσουμε
ένα θετικό και ένα αρνητικό που συνέβη τις τελευταίες ημέρες και δεν μπορέσαμε λόγω της προεκλογικής περίοδου να το πούμε. Το αρνητικό είναι, εσείς το ξέρετε πολύ καλύτερα, το είπατε και σήμερα στη συνέντευξη τύπου, ότι τις τελευταίες 2-3 εβδομάδες έχει παγώσει η αγορά, στην κυριολεξία. Έτσι είναι. Το μήνα των εκλογών έχει παγώσει ακόμα περισσότερο. Το θετικό είναι ότι έχει πέσει πάρα πολύ το ευρώ και έχει γίνει πάρα πολύ ανταγωνιστικό. Αρχίζουν εξαγωγές πάλι. Έχει πέσει και το πετρέλαιο, άρα αυτό βοηθάει και στις επιχειρήσεις και στους γεωργούς και στη μεταποίηση, όλα αυτά. Αν παραμείνουν αυτά τα δεδομένα, μου είπε κάποιος φίλος σήμερα ότι άρχισαν οι Ρουμάνοι που δεν παίρναν ποτέ από εμάς να κάνουν εισαγωγές από την Ελλάδα. Διότι αυτοί ακόμα δεν έχουν μπει στο ευρώ. Και μου λέει είναι απλό. Όταν είχε ένα 48 το ευρώ και τώρα έχει πάει για ένα 12 στο τέλος, ίσως να πάει. Έτσι. Εκεί που έπαιρνε 10.000 τόνους στη Ρουμανία, τώρα θα παίρνει 14-15.000 τόνους από ένα προϊόν. Φαντάσου έτσι, για να καταλάβει. Άρα λοιπόν λέει αυτό ξαφνικά αρχίζει και κάνει τις εξωστρεφείς επιχειρήσεις ακόμα πιο ανταγωνιστικές. Ας του δώσουμε και μια νότα αισιοδοξία στην κουβέντα. Έτσι είναι, ισχύει αυτό που λέτε. Η διαφοροποίηση του ευρώ μας κάνει πλέον πιο ανταγωνιστικούς. Η μείωση του πετρελαίου, που βέβαια η μείωση του πετρελαίου, μάλλον ξέρουμε όλοι για ποιο λόγο έγινε, να εκδικηθούν κάποιους άλλους. Παρ' όλα αυτά σήμερα. Είναι ξεκάθαρο έτσι. Σήμερα πάντως η μείωση του πετρελαίου σαφώς έχει βοηθήσει πάρα πολύ το κόστος των επιχειρήσεων, να θυμάστε. Εγώ έπαψα να είμαι επόντιος, γιατί έλεγα παλιά ένα τάλιρο έβαζα, ένα τάλιρο βάζω στη βέστα μου. Τώρα βάζω 3. Τώρα βάζω 3 ευρώ και γεμίζει πουλάρι. Άρα λοιπόν. Θέλετε να σας πω τι περιμένουμε από τη νέα κυβέρνηση? Αυτό θα ήταν το επόμενο ερώτημα. Τουλάχιστον τις 2-3 πρώτες κινήσεις που θεωρείτε εσείς πολύ σημαντικές για να μπορέσετε να συνεχίσετε. Ωραία. Θέλουμε καταρχήν πραγματικά να δούμε ένα εθνικό στρατηγικό σχέδιο για τις επιχειρήσεις. Θέλουμε να δούμε ένα σταθερό σύστημα φορολογικό. Το 2014 οι αλλαγές οι οποίες υπήρχαν στη φορολογία, όχι εμείς οι επιχειρηματίες δεν μπορούσαμε και οι επαγγελματίες να παρακολουθήσουμε, ούτε καν οι λογιστές. Κάναμε πάρα πολλές συναντήσεις στο επιμελητήριο με τους λογιστές, οι οποίοι και εκείνοι αδυνατούσαν να απαντήσουν στα ερωτήματα το τι ισχύει, γιατί πολύ απλά οι άνθρωποι δεν προλαβαίναν να διαπιστώσουν τις αλλαγές. Θέλουμε να δούμε λοιπόν να πάρουν μια θέση για το φορολογικό, για το ασφαλιστικό, για τη ρευστότητα. Θέλουμε μια μείωση της γραφειοκρατίας και θέλουμε να δούμε και μια σωστότερη διαχείριση των κοινωνικών προγραμμάτων ΕΣΠΑ. Ποιο είναι το μεγαλύτερο πρόβλημα που αντιμετωπίζει σήμερα η κοινωνία? Οι άνεργοι. Όλοι μιλάνε για τους ανέργους. Τώρα, μάλιστα, προεκλογικά τα ακούγαμε πάρα πολύ συχνά, γιατί οι άνεργοι είναι και μια ευαισθησία που λένε και το λέγανε συχνά. Λοιπόν, έχω γίνει γραφικός να λέω το ίδιο πράγμα συνέχεια, αλλά δεν θα συνεχίσω να σταματάω να το λέω. Υπάρχουν πάρα πολλά χρήματα που διατίθενται, όπου σήμερα επιδοτούν την ανεργία και δεν επιδοτούν την εργασία. Έχετε δει, διαφημίζουμε, πιθανότατα διαφημίζετε κι εσείς, τα περιβόητα αυτά βάουτσερ. Σαφώς κάποιοι συνάδελφοι επαγγελματίες που πιθανότατα ακούγοντάς μου αυτή τη στιγμή να μην τους βολεύει αυτό που λένε, που λέω, αλλά αυτό το οποίο πρέπει να γίνει να επιδοτηθεί η εργασία, όχι η ανεργία. Όταν βγήκαν επιδοτούμενα προγράμματα εργασίας, σε ελάχιστο χρόνο, σε ώρες, απορροφηθήκανε. Αυτό το οποίο λοιπόν θέλουμε να γίνει και θεωρούμε πάρα πολύ λογικό είναι ένα και μοναδικό, να επιδοτηθεί η εργασία, άμεσα η εργασία και όχι η ενεργεία. Τι κάνουνε? Παίρνουν νέα παιδιά τα οποία παίρνουν σαφώς κάποια χρήματα, τα οποία δεν είναι λίγα. 2.000 για έναν άνθρωπο ο οποίος δεν έχει μηδενικό εισόδημα, σαφώς είναι πάρα πολύ μεγάλο εισόδημα. Αλλά αν επιδοτήσουν την εργασία, κυρία Σπανού, κύριε Κολάτε, θα πάρουμε ανθρώπους στις εταιρείες μας. Έχουμε ανάγκες από εργαζομένους και θα μειώσουμε και το πρόβλημα της ανεργίας, που είναι πάρα πολύ σημαντικό. Η επιχειρηματικότητα σήμερα αισθάνεται μια ασφυξία, μια βεβαιότητα. Αισθανόμαστε ένα φόβο. Δεν ξέρουμε αν αύριο θα υπάρχουμε και αν θα είμαστε μέσα στη φυλακή ή έξω από τη φυλακή. Αυτό το οποίο πλέον δεν κάνουν οι επιχειρήσεις είναι δεν επενδύουν στη δουλειά τους. Αυτό που θέλουμε είναι να φύγει αυτή η αγωνία, να φύγει αυτός ο φόβος και να ασχοληθούμε με τη δουλειά μας. Να προσλάβουμε ανθρώπους. Θέλουμε να πληρώσουμε τις υποχρεώσεις μας, οι οποίες είναι πάρα πολλές. Είτε λέγονται τράπεζες, είτε λέγονται δημόσιο, είτε λέγονται το ασφαλιστικό. Και υπάρχουν πολλές υποχρεώσεις που έχουμε. Αλλά θέλουμε να αναπνεύσουμε. Θέλουμε να αισθανθούμε μια σιγουριά. Θέλουμε να σταματήσει αυτή η αμφισβήτηση γύρω από το επιχειρήν. Αισθανόμαστε εντόνως μέχρι και προχθές τουλάχιστον μια έντονη αμφισβήτηση για την ύπαρξή μας. Αισθανόμαστε όλοι ότι θέλουν να μας σβήσουν από τον επιχειρηματικό χάρτη. Αυτό τουλάχιστον δεν έχουμε καταλάβει τι εξυπηρετεί. Αυτό επιθυμούμε να ξέρετε. Και έχουμε την αίσθηση πως μάλλον κάτι αλλάζει, να ξέρετε. Αν είναι τόσο δύσκολα τα πράγματα για ανθρώπους που βρίσκονται στην πιάτσα, να το πω έτσι, που έχουν τις δικές τους επιχειρήσεις, μικρότερες ή μεγαλύτερες, και δεν ξέρουν πώς θα τα καταφέρουν και πώς θα επιβιώσουν μετά από όσα τράβηξαν. Για κάποιον νέο άνθρωπο ή για κάποιον που θέλει να επιχειρήσει. έτσι, ναι, να ανοίξει μια μικρή επιχείρηση.
Πόσο εύκολα είναι τα πράγματα, πόσο πρόσφορο είναι το έδαφος στη χώρα μας αυτή τη στιγμή, από όλες τις απόψεις, από την γραφειοκρατία μέχρι τα φορολογικά. Εκεί θέλω να προσθέσω σήμερα στο ερώτημα της Σοφίας. Σήμερα βρήκα ένα φίλο, ο οποίος προσπαθεί, έτσι να το πούμε, να ανοίξει ένα μικρό εινοποιείο, φιαλωτήριο. Γιάννη μου λέει, μου δείχνει τα χαρτιά, έχω πάνω από 13 μήνες που προσπαθώ να βγάλω άκρη. Έχει ο άνθρωπος το ταμπέλι του κλπ. Είναι, λέει, απίστευτη η γραφειοκρατία. Απίστευτη, λέει, γίνει. Έτσι. Δηλαδή, τι γίνεται με αυτές τις περιπτώσεις. Η γραφειοκρατία, να θυμάστε, παρόλο ότι επικοινωνιακά τα άκουγα πάρα πολύ συχνά στις ειδήσεις να λένε ότι έχει μειωθεί, δεν έχει μειωθεί καθόλου. Επικοινωνιακά την καταπολεμήσαμε, υποτίθεται. Επικοινωνιακά την καταπολεμήσαμε. Ουσιαστικά και πρακτικά δεν την καταπολεμήσαμε. Πράγματι έτσι είναι. Υπάρχουν ατελείωτες διαδικασίες, οι οποίες διαδικασίες αυτές δεν εξυπηρετούν απολύτως τίποτα, παιδιά. Ειλικρινά, απολύτως τίποτα δεν εξυπηρετούν. Μα αν ήταν επί της ουσίας να υπήρχαν, αλλά δεν εξυπηρετούν απολύτως τίποτα. Όσο και το ερώτημα. Μα ο επιχειρηματίας, ο νέος, δεν είναι ο άνθρωπος ο οποίος θα έχει ένα βαλιτσάκι και θα πηγαίνει από υπηρεσία σε υπηρεσία και θα παρακαλάει τον υπάλληλο όποτε δεήσει αυτός να τον εξυπηρετήσει. Εντάξει, δηλαδή αυτή η εικόνα είναι εικόνα μπανανίας, Πρόεδρε. Έτσι. Κύριε Κολάτο, αυτή η πραγματικότητα. Η γραφειοκρατία πράγματι είναι πάρα πολύ μεγάλη και σκεφτείτε λοιπόν έναν άνθρωπο ο οποίος ξεκινάει με όνειρα και όραμα να ξεκινήσει μια μικρή ή μεγαλύτερη επιχείρηση, ο οποίος δεν έχει ούτε τη γνώση, ούτε την εμπειρία, ούτε τους έμπειρους λογιστές πιθανότητα από πίσω, τον απογοητεύει αφενός με το σύστημα. Και αυτό σας είπα ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό να μειωθεί η γραφειοκρατία. Είναι από τα πιο σημαντικά που πρέπει να γίνεται. Γιατί δεν την καταπολεμήσαμε, γιατί το λένε όλοι προεκλογικά. Χρόνια τώρα και δεν το έχουμε καταφέρει ακόμα. Και να πω και κάτι άλλο. Κάποιος φίλος μου είπε ότι αν χτυπήσουμε 10% τη γραφειοκρατία, μπορεί να έχουμε μια αύξηση στην απασχόληση 20%. Γιατί η γραφειοκρατία διώχνει επενδύσεις. Για το δίκτυο αυτό δεν μπορώ να σας πω με σιγουριά αν είναι ακριβώς έτσι. Διώχνει επενδύσεις η γραφειοκρατία. Ότι διώχνει επενδύσεις, σοβαρές και αξιόλογες και μεγάλες επενδύσεις διώχνει. Αλλά αυτό που θέλω να σας πω είναι το εξής: ότι ως επιμελητήρια, όχι μόνο εμείς, όλα τα επιμελητήρια κάνουν να εισηγήσει ο καθένας μόνος του, αλλά ταυτόχρονα όλες τις εισηγήσεις κάνουμε στην Κεντρική Ένωση Επιμελητήριων. Έχουμε κάνει και εμείς ως επιμελητήριο Λάρισσας αρκετές εισηγήσεις, οι οποίες ήταν προς πάταξη γραφειοκρατίας και μάλιστα ήταν πολύ ξεκάθαρα, όχι μια οριστία, συγκεκριμένα πράγματα να γίνουν. Αυτό που θέλω να σας πω είναι ότι δεν πήραμε ούτε καν μια απάντηση να μας πούνε ότι γράφετε βλακίες. Ούτε καν μια απάντηση δεν πήραμε για το 2014 και 2013 τουλάχιστον που εγώ είμαι στην διοίκηση του επιμελητηρίου, όπου να μας γράψουν ότι αυτά είναι συναρτησίες. Το έχουμε αυτό για αυτό το λόγο. Δεν συνέβη ποτέ, να θυμάστε. Καμία εισήγησή μας δεν εισακούστηκε. Γι' αυτό και σας είπα ότι ευελπιστούμε ότι με τη νέα κυβέρνηση και με τη νέα κουλτούρα, την οποία επικοινωνιακά τουλάχιστον, και δεν έχουμε κανένα λόγο να τους αμφισβητήσουμε, τη νέα κυβέρνηση αυτή, δείχνουν ότι θα μας ακούσουν. Αυτό θέλω να πω. Πιστεύω ότι αν όλα τα παραγωγικά υπουργεία αρχίσουν και ακούνε, ακριβώς, αντί να λένε οι ίδιοι, γιατί αυτό είναι το πιο σημαντικό, να ακούς. Έρχονται επιμελητήρια, ρε παιδιά, και έχουν 2-3 καλές ιδέες. Σήμερα μου είπαν 2-3 καλές ιδέες κάποιοι αγρότες σοβαροί επιχειρηματίες, οι οποίοι είναι και μορφωμένοι, και μου είπαν αν έπαιρνε ο Υπουργός Γεωργίας τα ΠΓΑ που ξέρουν και τους είχε κάθε. Μια φορά που του είπαμε από τα ΠΓΑ να τους ενημερώσουμε, είπαν θα έρθω εγώ στη Λάρισα και θα σας μιλήσω εγώ. Μα ο σκοπός είναι να ακούσεις τους ανθρώπους. Όχι να πεις εσύ την πολιτική σου. Να σου πούν τα παράπονά τους. Πόσο ακούνε, αυτό είναι το ερώτημα. Θα σας πω, μέχρι χθες, γιατί και το αύριο σαφώς δεν μπορούμε να μαντέψουμε. Μέχρι χθες αυτό που θα σας δηλώνω εγώ πολύ σοβαρά και υπεύθυνα είναι ότι δεν μας ακούσανε, ότι δεν εισακουστήκαμε, ότι κάναμε προτάσεις οι οποίες ήταν αρκετά σοβαρές και ρεαλιστικές και υλοποιήσιμες. Και χωρίς κόστος πολλές φορές. Και χωρίς κόστος. Μα στο πιο μεγάλο, κύριε Κολάτε, θέμα που λέγεται ενεργεία, αν αυτό που σας είπα επιδοτούσαν τα ίδια χρήματα, τα δίνανε στην εργασία και όχι να μειώσουμε προσωρινά για 5-6 μήνες το δίκτυο ενεργείας, χρηματοδοτώντας τους ανθρώπους αυτούς με βάουτσερ για 5 μήνες, σαφώς και για αυτοί οι άνθρωποι θα μέναν στην αγορά. Οι προτάσεις που κάναμε ήταν προτάσεις οι οποίες ήταν μέσα από την αγορά. Ήταν κατανοητές όχι προς όφελός μας, κυρία Σπανού, ήταν προτάσεις οι οποίες ήταν προς όφελος της οικονομίας, της κοινωνίας. Ναι, και εδώ μπαίνει όμως το ερώτημα, κύριε Πρόεδρε. Φαντάζομαι και τον κόσμο μας παρακολουθεί. Αφού είναι απλά, αφού εσείς τις βρίσκετε τις λύσεις. Οι φορείς τις προτείνετε, τις ζείτε, τις βιώνετε, τους λέτε και τις λύσεις. Είναι και ανέξοδες. Για ποιο λόγο λοιπόν τόσα χρόνια δεν υιοθετούνται σε αυτή τη χώρα? Και ο κόσμος σκέφτεται και λέει: γιατί δεν γίνεται, αφού είναι απλά τα πράγματα? Βολεύονται κάποιοι, πρέπει να κρατήσουμε και να συντηρήσουμε το ίδιο σύστημα. Εντάξει, εδώ μπαίνει και το θέμα πόσο πολιτικά είναι τοποθετημένος κάποιος υπέρ των μικρομεσαίων επιχειρήσεων ή υπέρ των πολυεθνικών που πιθανόν να χρηματοδοτούν και την ζωή κάποιων κομμάτων. Έτσι, εδώ είναι ξεκάθαρο. Το ένα κομμάτι αυτό που λέει ο κ. Κολάτος και έχει απόλυτο δίκιο. Κατά πόσο πραγματικά μας στέλνουν ή δεν μας στέλνουν. Εγώ θυμάμαι χαρακτηριστικά σε μια επίσκεψη που είχαμε εδώ στη Λάρισα από τον κύριο Θεοχάρη, που ήταν γενικός γραμματέας, επισήμως μου είπε ότι εμείς αυτό που θέλουμε.
Βουλευτής πλέον με το ποτάμι. Ναι. Βουλευτής με το ποτάμι, ναι, μπράβο. Ο κύριος Θεοχάρης, λοιπόν, αυτό που μου είχε πει είναι το εξής. Ότι θα θέλαμε να είστε λιγότερες επιχειρήσεις. Το ερώτημα που το έκανα είναι τι ακριβώς θα βοηθήσει αυτό το πράγμα, πώς αποσκοπεί. Καλύτερο έλεγχο. Το πρώτο ερώτημα. Και το δεύτερο ερώτημα είναι τι θα γίνει. Θα μας αφανίσετε με ένα χάρτη. Ναι, θα μας ραντίσετε, τώρα είναι και δεσμοδός το ράντισμα. Θα μας ραντίσετε και θα πείτε αυτό το ράντισμα θα πάει στους μικρομεσαίους επιχειρήσεις. Και στα δύο δεν είχε ερώτημα. Ξέρετε, υπάρχει μια νοοτροπία ότι οι μικρές επιχειρήσεις φοροδιαφεύγουν, ενώ οι μεγάλες φοροαπαλλάσσονται. Δεν είναι ακριβώς έτσι, να ξέρετε. Οι μικρομεσαίοι επιχειρηματίες είναι περήφανοι άνθρωποι. Δεν είναι η πρόθεσή μας να κλέψουμε. Βέβαια, να είμαστε ειλικρινείς. Άμα δεν έχεις να πληρώσεις την επόμενη μέρα το ρεύμα, θα πληρώσεις το ΦΠΑ. Αν δεν έχεις την επόμενη μέρα να αγοράσεις πρώτες ύλες ή να πληρώσεις τους ανθρώπους σου και θα γίνεις ρεζίλ, θα κλείσεις επιχείρηση, θα πληρώσεις το ΦΠΑ. Σαφώς δεν θα το πληρώσεις. Σαφώς θα κοιτάξεις να επιβιώσεις επιχείρηση. Πάντως, γιατί δεν εισακουστήκανε, δεν είμαι ειδικός να σας τα απαντήσω. Το αποτέλεσμα όμως των εκλογών έχει δείξει κατά πόσο μας ακούσανε ή όχι. Σίγουρα πάντως, αν μας ακούγανε ή τουλάχιστον ας μην πάμε στο παρελθόν. Το να κλαίμε πάνω στο χυμένο γάλα είναι, κυρία Σπανού, δεν έχει ιδιαίτερο νόημα. Αυτό το οποίο έχει νόημα είναι να δούμε, θα μας ακούσει η νέα κυβέρνηση. Έχω την αίσθηση πως θα μας ακούσουν, να ξέρετε. Έχουν άλλη κουλτούρα. Ο άνθρωπος με τον οποίο θα πρέπει να έρθετε σε περισσότερες επαφές είναι ο Γιώργος Σταθάκης μετά την ανακοίνωση σήμερα. Νομίζω ότι είναι ένας άνθρωπος που έχει δείξει ότι έχει ανοιχτές κεραίες. Θέλω να πιστεύω ότι τέτοια πραγματάκια που τίθεται, δηλαδή να ακούει, όχι μόνο να λέει. Αυτό λέω. Για το καλό όλων θα πρέπει να μας ακούσουν. Ο Γιώργος Σταθάκης πράγματι ήταν ένας άνθρωπος ο οποίος ήταν φανατικός υπέρ των επιμελητηρίων και μάλιστα παρακολουθώντας το λόγο του πάρα πολλές φορές είδα ότι έχει μια προσέγγιση για την επιχειρηματικότητα που εκφράζουμε εμείς θετική. Μακάρι αυτό να γίνει και στην πράξη. Ξέρετε, αυτές οι 2 μέρες τώρα που ξεκίνησε η επιχείρηση, που ξεκίνησε η νέα κυβέρνηση, συγγνώμη, λένε πάρα πολλοί άνθρωποι, μακάρι από τα 10 να κάνουν τα 3. Είμαστε συνηθισμένοι από τα 10 που λέγανε να μην κάνει κανείς τίποτα ή να κάνει τα -3. Βάλει πολύ χαμηλά τον πύχη του προσδοκιολόγου. Μακάρι, εγώ το λέω λίγο πιο ενθαρρυντικά. Γιατί από τα 10 τελικά να κάνουν μόνο τα 3 και να μην κάνουν και τα 10. Γιατί άμα κάνουν και τα 10 θα περάσουμε όλοι καλά. Και εμείς και αυτοί οι οποίοι σήμερα και η κυβέρνηση θα περάσουν καλά. Και τα οποία είναι και λογικά αυτά τα οποία λέμε. Δεν λέμε παράλογα πράγματα. Δεν λέμε να μην πληρώσουμε. Δεν λέμε να μας χαρίζουν. Δεν λέμε να πάρουμε επιδοτήσεις. Λέμε να έχουμε ένα σταθερό φορολογικό σύστημα. Να ξέρουμε από την αρχή του χρόνου ποια είναι αυτή η διαδικασία. Θέλουμε να σταματήσουμε να φοβόμαστε. Να μας πάρουν το σπίτι, θα μας κλείσουν μέσα. Ποια υπηρεσία έβγαλε ο ΑΕ, ποια υπηρεσία εισπρακτική έβγαλε το ΙΚΑ. Θέλουμε. Ποιος άνθρωπος λογικός σήμερα δεν θέλει να έχει ασφάλεια. Δηλαδή, ακόμα και οι 18άριδες που σαφώς το θέμα της υγείας τους προβληματίζει, πιθανότατα και αυτήν τους προβληματίζει. Αλλά ένας άνθρωπος ο οποίος είναι 50 χρονών, δεν τον ενδιαφέρει η ασφάλεια, δεν τον ενδιαφέρει το συνταξιοδοτικό του, έναν άνθρωπο που είναι 55 και 60 χρονών, σαφώς τον ενδιαφέρει. Δεν τον ενδιαφέρει να υπάρχει μια λογική ρύθμιση για να την πληρώσει, σαφέστατα τον ενδιαφέρει. Πάντως, αυτό που κρατάμε κλείνοντας, κύριε Αδάμ, και το μήνυμα το δικό σας προς τη νέα κυβέρνηση και τους νέους υπουργούς είναι ότι πρέπει να γίνουν 2-3 πράγματα άμεσα για να μην έχουμε άλλα λουκέτα. Πρέπει να γίνουν άμεσα όμως, να ξέρετε. Όταν λέμε άμεσα, ξέρετε, ο χρόνος στην οικονομία τρέχει με διαφορετικό ρυθμό από ό,τι τρέχει στην πολιτική. Δεν έχουμε την πολυτέλεια, να ξέρετε, να χάσουμε ούτε μέρα. Είπαμε το πρωί ότι είμαστε ένα κομβικό σημείο το οποίο είναι ανάμεσα από την ύπαρξή μας και το χάος. Είμαστε πραγματικά σε ένα κομβικό σημείο. Πολλές επιχειρήσεις είναι στο χείλος του γκρεμού. Πρέπει πράγματι σήμερα να αντιμετωπιστεί η αγορά, πρέπει σήμερα να αλλάξει η ψυχολογία. Η ψυχολογία είναι πολύ σημαντικό κομμάτι. Και το οποίο στην τελική ανάλυση δεν κοστίζει και τίποτα. Την ψυχολογία από μόνοι τους να αλλάξουν τους ανθρώπους, να βγούμε έξω, τα χρήματα τα οποία έχουμε να τα επενδύσουμε ή έστω να τα ξοδέψουμε αυτά τα χρήματα. Πρέπει να αλλάξει η αγορά και νομίζω πως θα αλλάξει σύντομα. Μάλιστα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλή συνέχεια, να είστε καλά. Ελπίζουμε να πάνε τα πράγματα καλύτερα. Εδώ θα είμαστε και θα τα λέμε.